Βρισκόμαστε στο έτος 1942. Η Ευρώπη φλέγεται και η Ελλάδα στενάζει κάτω από την πιο σκληρή, την πιο απάνθρωπη κατοχή της σύγχρονης ιστορίας. Στις πόλεις βασιλεύει η πείνα και ο θάνατος. Όμως ψηλά, εκεί που οι αετοί φωλιάζουν και τα βουνά αγγίζουν τον ουρανό, η ψυχή του ανθρώπου αρνείται να υποταχθεί. Στα άγρια περάσματα της Πίνδου, ο χρόνος κυλάει διαφορετικά. Εκεί, η φύση δεν είναι απλά ένα τοπίο. Είναι ένα φυσικό οχυρό. Και για τη γερμανική Wehrmacht, αυτό το οχυρό έμελε να γίνει ένας απέραντος, βουβός τάφος. Οι Γερμανοί στρατιώτες που στάλθηκαν σε αυτές τις βουνοκορφές δεν ήταν τυχαίοι. Ήταν επίλεκτα αποσπάσματα, εκπαιδευμένα στον ορεινό πόλεμο. Διέθεταν τον πιο εξελιγμένο εξοπλισμό της εποχής, αυτόματα όπλα MP40, ασυρμάτους τελείφουγγαν, χάρτες ακριβίας της γεωγραφικής υπηρεσίας και μια σιδερένια πειθαρχία που είχε γονατίσει ολόκληρες αυτοκρατορίες. Ήξεραν να αντιμετωπίζουν εχθρικά πυρά, χαρακόμματα και οργανωμένες επιθέσεις ανταρτών. Δεν ήταν όμως έτοιμοι για αυτό που τους περίμενε. Δεν ήταν έτοιμοι για έναν εχθρό που δεν μπορούσαν να δουν. Έναν εχθρό που δεν άφηνε αποτυπώματα, δεν χρησιμοποιούσε μπαρούτι και δεν πρόδιδε ποτέ τη θέση του με έναν πυροβολισμό. Στα ημερολόγια των Γερμανών αξιωματικών, το όνομά του άρχισε να γράφεται με τρόμο. Τον ονόμασαν Der Geist. Το φάντασμα. Ποιος ήταν όμως στην πραγματικότητα? Δεν ήταν στρατιώτης. Δεν είχε εκπαιδευτεί σε καμία στρατιωτική ακαδημία. Ήταν ένας απλός άνθρωπος του βουνού. Ένας βοσκός, γεννημένος και μεγαλωμένος μέσα στις καταιγίδες και τα χιόνια. Ένας άνθρωπος που ήξερε κάθε πέτρα, κάθε σπηλιά, κάθε κρυφό πέρασμα και κάθε αντίλαλο της χαράδρας. Όταν οι SS μπήκαν στο χωριό του και έκαψαν τη στάνη και το σπίτι του, εκείνος δεν έτρεξε να βρει όπλα. Ήξερε ότι αν χρησιμοποιούσε του φέκι, η λάμψη της κάνης και ο κρότος θα πρόδιδαν τη θέση του μέσα στην απόλυτη ησυχία του βουνού. Η πρώτη σφαίρα που θα έριχνε θα ήταν και η τελευταία του, καθώς οι Γερμανοί θα τον κύκλωναν με τα πολυβόλα τους. Αποφάσισε λοιπόν να πολεμήσει με τα δικά του όπλα. Όπλα που δεν χρειάζονταν ανεφοδιασμό και σφαίρες. Μετέτρεψε σε πολεμική μηχανή τη γεωμετρία του εδάφους, την πείνα, το τσουχτερό κρύο και, πάνω απ' όλα, τον απόλυτο ψυχολογικό τρόμο. Μέσα σε λίγους μήνες, ολόκληρες γερμανικές περίπολοι άρχισαν να εξαφανίζονται στις βαθιές χαράδρες. Χωρίς να ακουστεί ούτε μία έκρηξη. Χωρίς να βρεθεί ούτε ένας κάλικας. Τα γερμανικά φυλάκια έστελναν σήματα στη διοίκηση των Ιωαννίνων, κάνοντας λόγο για στρατιώτες που απλά χάθηκαν μέσα στην ομίχλη. Όμως η αλήθεια ήταν πολύ πιο σκοτεινή. Απόψε, θα ξετυλίξουμε μαζί, λεπτό προς λεπτό, το νήμα της πιο ιδιοφυούς, βουβής και ρεαλιστικής αντίστασης που καταγράφηκε ποτέ στα ελληνικά βουνά. Για να καταλάβουμε πώς δρούσε το φάντασμα, πρέπει να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί ένα στρατό σε άγνωστο έδαφος. Η πρώτη και πιο σημαντική γραμμή άμυνας του ήρωά μας δεν ήταν η σωματική βία, αλλά ο απόλυτος έλεγχος της πληροφορίας και του χώρου. Οι Γερμανοί, ως δυτικοί στρατιώτες, βασίζονταν τυφλά στην τεχνολογία και τη λογική, στους στρατιωτικούς τους χάρτες και στα πέτρινα σημάδια προσανατολισμού που άφηναν οι προηγούμενες περιπόλοι για να ξέρουν πώς να επιστρέψουν στη βάση τους. Αυτά τα σημάδια στα βουνά λέγονται κούκι, μικρή σωρή από πέτρες που δείχνουν το ασφαλές μονοπάτι μέσα στην πυκνή βλάστηση ή την ομίχλη. Εκεί ακριβώς αποφάσισε να χτυπήσει το φάντασμα. Με απόλυτη μυστικότητα, κινούμενος σαν σκιά κατά τη διάρκεια της νύχτας, ο ήρωας άρχισε να αλλοιώνει το περιβάλλον. Μετέφερε τις πέτρες των κούκων μερικά μέτρα πιο πέρα, αλλάζοντας εντελώς την κατεύθυνση του μονοπατιού στους χάρτες των Γερμανών. Παράλληλα, χρησιμοποιώντας ξερά κλαδιά, μεγάλους βράχους και πυκνά αγκάθια, έκλεινε τεχνητά τα πραγματικά, ασφαλή περάσματα που οδηγούσαν πίσω στο γερμανικό στρατόπεδο. Φανταστείτε μια γερμανική περίπολο 8 ή 10 ανδρών, κουρασμένη, να περπατάει για ώρες μέσα στο τσουχτερό κρύο. Ο διοικητής κοιτάζει την πηξίδα και το χάρτη του. Βλέπει τον πέτρινο σωρό και πιστεύει ότι βρίσκεται στο σωστό δρόμο. Όμως, ακολουθώντας τα παραλλαγμένα σημάδια του φαντάσματος, η περίπολος παρασύρεται χωρίς να το καταλάβει βαθύτερα μέσα σε αδιέξοδες, απόκρημνες χαράδρες, περιτριγυρισμένες από κάθετους βράχους. Όταν οι στρατιώτες έφταναν στο τέλος του δρόμου και συνειδητοποιούσαν το λάθος τους, ο πανικός άρχιζε να τους κυριεύει. Γύριζαν πίσω, αλλά τα κλεισμένα μονοπάτια και η ομίχλη που έπεφτε ξαφνικά τους έκαναν να χάνουν εντελώς τον προσανατολισμό τους. Το βουνό τους είχε φυλακίσει στους πέτρινους τοίχους του. Εγκλωβισμένοι σε σημεία χωρίς καμία έξοδο, με την κούραση να λυγίζει τα γόνατά τους, οι Γερμανοί έχαναν την ψυχραιμία τους. Άρχιζαν να φωνάζουν,
να διαφωνούν και να σπαταλούν την ενέργειά τους. Και όλο αυτό το διάστημα, το φάντασμα βρισκόταν εκεί κοντά. Κρυμμένος πίσω από μια σχισμή του βράχου, μερικά μέτρα πιο ψηλά, τους παρακολουθούσε βουβός. Δεν χρειαζόταν να κάνει τίποτα. Ο χρόνος και το περιβάλλον δούλευαν για εκείνον. Το μόνο που έκανε ήταν να περιμένει την κατάλληλη στιγμή, όταν η εξάντληση θα έφτανε στο κατακόρυφο, για να εφαρμόσει το επόμενο στάδιο του σχεδίου του. Στον πόλεμο των βουνών, ο μεγαλύτερος εχθρός ενός στρατιώτη δεν είναι τα εχθρικά πυρά. Είναι η εξάντληση των αποθεμάτων του. Οι γερμανικές περίπολοι, παγιδευμένες για μέρες μέσα στα αλλοιωμένα μονοπάτια και τις χαράδρες της Πίνδου, ξέμεναν πολύ γρήγορα από τις στρατιωτικές τους γαλέτες και τις κονσέρβες. Πείνα άρχιζε να θολώνει την κρίση τους. Όταν ένας άνθρωπος πεινάει πραγματικά, το ένστικτο της αυτοσυντήρησης υπερνικά κάθε στρατιωτικό κανονισμό ασφαλείας. Γίνεται απρόσεκτος. Και η απροσεξία στο βουνό πληρώνεται με ζωή. Ο ήρωάς μας, ως έμπειρος κτηνοτρόφος, σκέφτηκε ένα σχέδιο απόλυτα ρεαλιστικό, βασισμένο στα υλικά που του πρόσφερε η ίδια η φύση και η καθημερινότητά του. Είχε ακόμα πρόσβαση σε μερικά ζωντανά που είχε κρύψει βαθιά μέσα στο δάσος. Έτσι, άρχισε να παρασκευάζει μικρά κεφάλια τυριού. Όμως, κατά τη διάρκεια της παραγωγής, αναμείγνυε στο γάλα συγκεκριμένες ρίζες και βότανα του βουνού. Στα βουνά της Ελλάδας υπάρχουν φυτά, όπως ο ελεύωρος ή συγκεκριμένα είδη άγριων μανιταριών και βοτάνων, που οι ντόπιοι γνώριζαν πολύ καλά ότι είναι εξαιρετικά τοξικά. Σε μικρές ποσότητες, αυτά τα βότανα δεν σκοτώνουν ακαριέα, αλλά προκαλούν φρικτούς πόνους στο στομάχι, έντονη τροφική δηλητηρίαση, παραλήρημα, εμετούς και, σε πολλές περιπτώσεις, προσωρινή τύφλωση και αδυναμία κίνησης των άκρων. Ο ήρωας έπαιρνε αυτά τα πειραγμένα τυριά και τα τοποθετούσε στρατηγικά. Τα άφηνε μέσα σε μισογκρεμισμένες, εγκαταλελειμμένες στάνες, πάνω σε πέτρινους πάγκους ή σε εμφανή σημεία κατά μήκος των μονοπατιών που είχε ήδη αποκλείσει. Όταν οι πεινασμένοι Γερμανοί στρατιώτες έπεφταν πάνω σε αυτά τα τρόφιμα, πίστευαν ότι είχαν σταθεί απίστευτα τυχεροί. Θεωρούσαν ότι οι χωρικοί τα είχαν ξεχάσει φεύγοντας. Χωρίς να υποψιαστούν το παραμικρό, μοίραζαν το τυρί και το έτρωγαν αχόρταγα. Μέσα σε 2 με 3 ώρες, η πολεμική ισχύς της περιπόλου εκμηδενιζόταν εκ των έσω. Οι στρατιώτες άρχιζαν να καταραίουν ένας προς έναν. Με το στομάχι τους να διαλύεται από τους σπασμούς και το σώμα τους να χάνει κάθε δύναμη λόγω της αφυδάτωσης, ήταν ανίκανοι να κρατήσουν ακόμα και το όπλο τους. Σε ένα άγριο, ορεινό περιβάλλον, ένας στρατιώτης που δεν μπορεί να σταθεί όρθιος και να περπατήσει, είναι ήδη καταδικασμένος. Το φάντασμα δεν χρειαζόταν να λερώσει τα χέρια του. Το κρύο της νύχτας που πλησίαζε θα τελείωνε τη δουλειά για εκείνον. Χωρίς να πέσει ούτε ένας πυροβολισμός, μια ολόκληρη ένοπλη ομάδα είχε εξουδετερωθεί από τη δύναμη της ίδιας της γης. Ένας οργανωμένος στρατός, όσο καλά εκπαιδευμένος κι αν είναι, μπορεί να λειτουργήσει μόνο αν η καρδιά του χτυπάει στο ρυθμό του ανεφοδιασμού. Χωρίς φρέσκες σφαίρες, χωρίς καθαρό νερό, χωρίς μπαταρίες για τους ασυρμάτους και ιατρική περίθαλψη, το πιο εξελιγμένο τάγμα μετατρέπεται μέσα σε λίγες μέρες σε μια ανίσχυρη ομάδα ανθρώπων. Η γερμανική διοίκηση στα Ιωάννινα γνώριζε καλά αυτή την αδυναμία. Γι' αυτό, ανατακτά χρονικά διαστήματα, έστελνε βαριά καραβάνια με μουλάρια και άλογα, καθοδηγούμενα από έμπειρους αγωγιάτες, για να εφοδιάσουν τα απομονωμένα φυλάκια που είχαν στηθεί στις κορυφές της Πίνδου. Η φάντασμα ήξερε ότι αν κατάφερνε να κόψει αυτές τις κεντρικές αρτηρίες της τροφοδοσίας, τα γερμανικά οχυρά θα πέθαιναν σιγά σιγά μόνα τους, χωρίς να χρειαστεί να ανταλλάξει ούτε μία σφαίρα. Το σαμποτάζ του δεν γινόταν ποτέ στο φως της ημέρας, ούτε με καταμέτωπο επιθέσεις που θα προκαλούσαν τον κρότο των όπλων. Περίμενε υπομονετικά τη νύχτα, όταν το σκοτάδι κάλυπτε τα πάντα και η κούραση των Γερμανών σκοπών έφτανε στο ζενίτ. Κινούμενο σαν σκιά, χωρίς να βγάζει τον παραμικρό ήχο, πλησίαζε στα σημεία όπου οι στρατιώτες έδαιναν τα ζώα μεταφοράς για να ξεκουραστούν. Με ένα κοφτερό μαχαίρι, ο ήρωας δεν σκότωνε τα ζώα, κάτι τέτοιο θα προκαλούσε θόρυβο και θα ξυπνούσε το στρατόπεδο. Αντίθετα, έκοβε με προσοχή τις τριχές, τα δερμάτινα λουριά και τα σχοινιά από τα σαμάρια. Μετά, με ένα απότομο, βουβό σύνθημα ή ένα ελαφρύ σκούντιμα, τρόμαζε τα μουλάρια, αναγκάζοντάς τα να σκορπίσουν έντρωμα μέσα στο πυκνό, δύσβατο δάσος. Μαζί με τα ζώα, χάνοντας στο σκοτάδι και στους γκρεμούς τα πολύτιμα κυβότια με τα πυρομαχικά, τα φάρμακα, οι ασύρματοι και οι χάρτες. Όμως, το σχέδιό του είχε και μια δεύτερη, ακόμα πιο αμήλικτη πλευρά. Στις φυσικές πηγές και στα ριάκια από όπου οι Γερμανοί γέμιζαν τα στρατιωτικά τους παγούρια, ο φάντασμα τοποθετούσε μολυσματικά υλικά οι νεκρά ζώα του δάσους, αχρηστεύοντας το πόσιμο νερό για χιλιόμετρα γύρω από την περιοχή.
Όταν ξημέρωνε, οι απομονωμένοι στρατιώτες στα φυλάκια βρέθηκαν αντιμέτωποι με έναν εφιάλτη. Δεν είχαν ασύρματο για να καλέσουν βοήθεια, οι σφαίρες τους τελείωναν και το νερό τους ήταν δηλητηριασμένο. Η σιδηρά πειθαρχία της Βέρμαχτ άρχισε να ραγίζει. Το «φάντασμα» είχε καταφέρει το αδιανόητο. Τους αφαίρεσε την ιδιότητα του ανώτερου στρατιώτη, μετατρέποντάς τους σε ανυπεράσπιστα θυράματα που πάλευαν απλά για μια γουλιά καθαρό νερό. Όσο περνούσαν οι εβδομάδες, η γερμανική διοίκηση άρχισε να καταλαβαίνει ότι δεν αντιμετώπιζε μια οργανωμένη ομάδα ανταρτών, αλλά κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Το πιο ισχυρό όπλο του «φαντάσματος» δεν ήταν οι παγίδες ή το σαμποτάζ, αλλά το ίδιο το μυαλό των εχθρών του. Όταν συνειδητοποιείς ότι οι σύντροφοί σου εξαφανίζονται ένας-ένας, χωρίς να ακουστεί ποτέ μάχη, η λογική του δυτικού στρατιώτη υποχωρεί. Τι θέση της παίρνει ο αρχαίγονος φόβος και η δυσιδαιμονία? Οι Γερμανοί αξιωματικοί, εξοργισμένοι από τις απώλειες, διέταξαν μεγάλες εκαθαριστικές επιχειρήσεις. Εκατοντάδες στρατιώτες χτένιζαν το βουνό μέρα και νύχτα, ψάχνοντας για κρυσφύγετα, σπηλιές ή ίχνη ζωής. Όμως, πώς να βρεις έναν άνθρωπο που είναι πλασμένος από το ίδιο το χώμα του βουνού? Ο ήρωας χρησιμοποιούσε παλιές προβιές ζώων και λάσπη για να καμουφλάρει το σώμα του ανάμεσα στους γκρίζους βράχους και τους θάμνους. Την ίδια στιγμή που οι γερμανικές περίπολοι περνούσαν σε απόσταση αναπνοής από δίπλα του, χωρίς να υποψιαστούν ότι η πέτρα που κοιτούσαν ήταν ένας ζωντανός άνθρωπος. Τρομοκρατημένοι Γερμανοί, έχοντας χάσει τον ύπνο τους για μέρες και νομίζοντας ότι κυκλώνονται από εκατοντάδες αόρατους εχθρούς, έχαναν εντελώς τον έλεγχο. Δεν ήξεραν τι να πολεμήσουν. Η πανίσχυρη γερμανική στρατιωτική μηχανή είχε βραχικυκλώσει ολοκληρωτικά μπροστά στο απόλυτο τίποτα. Όταν το φθινόπωρο του 1944 οι δυνάμεις κατοχής αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν και να εγκαταλείψουν την Ελλάδα, οι επίσημες αναφορές των Γερμανών αξιωματικών για την περιοχή της Πίνδου ήταν γεμάτες απόγνωση και δέος. Στα στρατιωτικά έγγραφα που διασώθηκαν, η περιοχή αυτή περιγραφόταν ως μια καταραμένη ζώνη, ένα βουνό που έμοιαζε να έχει δική του βούληση και να καταπίνει τους στρατιώτες του Τρίτος Ράιχ χωρίς να αφήνει ίχνη. Ο απλός εκείνος βοσκός, ο άνθρωπος που οι κατακτητές ονόμασαν «φάντασμα των βουνών», δεν ζήτησε ποτέ μετάλλια Ανδρείας, ούτε κυβερνητικές θέσεις και αναγνώριση. Όταν τα όπλα σίγησαν και η πατρίδα ανάσανε ελεύθερη, εκείνος επέστρεψε αθόρυβα στα ζωντανά του, στην αγαπημένη του στάνη και στη μοναξιά της ορεινής ζωής. Το μεγάλο του μυστικό, τις ακριβείς τοποθεσίες των παγίδων και το σαμποτάζ, τις πήρε μαζί του στον τάφο, αφήνοντας πίσω του μόνο τους ψιθύρους των γερόντων που μεταφέρονταν από γενιά σε γενιά στα καφενεία των χωριών. Αυτή η συγκλονιστική ιστορία έρχεται από το παρελθόν για να μας θυμίσει κάτι πολύ σημαντικό: ότι η μεγαλύτερη δύναμη σε αυτόν τον κόσμο δεν βρίσκεται στα εξελιγμένα όπλα, στα τάγκς ή στους πολυάριθμους στρατούς. Βρίσκεται στην οξύνια του ανθρώπινου μυαλού και στη ψυχή εκείνου που υπερασπίζεται τη γη που το γέννησε. Σήμερα, καθώς περπατάμε σε αυτά τα ίδια, άγρια μονοπάτια κρατώντας τον ανιχνευτή μετάλλων, νιώθεις ότι η ιστορία είναι ακόμα ζωντανή, κρυμμένη λίγα εκατοστά κάτω από το χώμα και τις ρίζες των δέντρων. Κάθε σκουριασμένο γερμανικό παγούρι, κάθε εξάρτημα στολή στη σκουριασμένη πηξίδα που φέρνει στο φως το μηχάνημά μας, είναι ένας βουβός μάρτυρας εκείνης της περίοδου. Είναι η απόδειξη ότι ο θρύλος του «φαντάσματος» δεν ήταν παραμύθι, αλλά η απόλυτη, σκληρή πραγματικότητα των βουνών μας. Εσείς τι πιστεύετε? Ήταν απλά ένας άνθρωπος με απίστευτη στρατηγική ευφυΐα ή ήταν το ίδιο το βουνό που συνομώτησε για να εκδιώξει τους εισβολείς? Περιμένω με μεγάλο ενδιαφέρον τις απόψεις σας στα σχόλια από κάτω. Αν σας καθήλωσε αυτή η ιστορική αναδρομή και θέλετε να συνεχίσουμε μαζί την αναζήτηση για τα χαμένα λιμέρια, τους θρύλους και τα κρυμμένα μυστικά της Ελλάδας, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο και την επόμενη μεγάλη μας ανακάλυψη, να θυμάστε πάντα, η ιστορία είναι εκεί έξω και περιμένει να την ανακαλύψουμε.